Γεια σας, σήμερα θα πούμε πώς να φτιάχνουμε βίντεο στο CapCut ή να κάνουμε κάτι subscribe ή κάτι τέτοια. Ας πούμε διαλέγουμε ένα βίντεο, δεν ξέρω, ας πούμε να το διαλέξαμε, να το. Άμα θέλουμε βάζουμε ήχους, κάποιους κατεβάζουμε πρώτο ήχους από κάπου, δεν ξέρω, από Google, από κάπου αλλού, από όπου θέλουμε. Όμως αυτό δεν μας νοιάζει τώρα. Ας πούμε τώρα, θέλουμε να βάλουμε εδώ πέρα subscribe and like. Κάνουμε overlay, add overlay, stock videos, trending, να και εδώ πέρα subscribe, ας πούμε, αυτό. Ας πούμε, το βάλαμε στην αρχή. Τώρα το κάνουμε, ας πούμε κάπου εδώ πέρα. Απλώς λίγάκι πιο μεγάλο. Ας πούμε κάπου εδώ πέρα. Βλέπετε. Και έτσι όπου θέλουμε. Και το άλλο βίντεο. Να βάλουμε ήχους κάποιους άμα θέλουμε. Audio, sounds. Και βρίσκουμε καμία μουσική, ας πούμε τώρα. Ας πούμε, δεν ξέρω. Τώρα, English, ας πούμε, κλάνια, δεν ξέρω. Βασικά όχι. Explosion. Explosion. Να το γράψαμε. Explosion sound. Ας πούμε εδώ πέρα. Explosion. Οπότε κάνουμε ό,τι θέλουμε σε αυτό το βίντεο. Και μπορούμε να είναι πιο μικρό, πιο μεγάλο. Αυτό είναι. Δεν είναι και δύσκολο. Delete άμα θέλουμε να το σβήσουμε, ας πούμε, να το πούμε έτσι. Και το edit. Άμα θέλουμε να είναι πιο μικρό το βίντεο μας ή να το βγάλουμε το βίντεο, δεν ξέρω. Να το φιλτράρουμε. Ας πούμε αυτό. Ή αυτό. Όμως ό,τι θέλουμε. Όμως εγώ δεν έχω το CapCut Pro. Γι' αυτό δεν μπορώ να το κάνω. Κάτι άλλο. Όμως νομίζω καταλάβατε. Όμως μπορώ να το δείξω. Επειδή στο CapCut είναι ωραία. Κάπως έτσι. Lollipop. Ναι. Όλα αυτά. Εγώ νομίζω ότι καταλάβατε. Το βιντεάκι. Άλλο.
Δεν ξέρω, ό,τι θέλετε διαλέγετε εδώ πέρα. Και αυτά. Δεν είναι καθόλου δύσκολο και να το όλο το CapCut. Οκ. Γεια σας, είναι το πρώτο μου βίντεο για να μιλάω, να κάνω κάτι. Όμως εγώ νομίζω βγήκε ωραία. Οκ, γεια σας.